σε μία από τις πιο ατμοσφαιρικές ταινίες για το box που έχουν κυκλοφορήσει τα τελευταία χρόνια, και Mike, μου αναφέρομαι στη Μεγάλη Μέρα, ο πρωταγωνιστής μας καλείται μετά από απουσία πολλών χρόνων να δώσει το πιο σημαντικό μάτς της ζωής του. Αλλά στα τελευταία δευτερόλεπτα του τελευταίου γύρου, και ενώ όλα πηγαίνουν περίφημα, δέχεται ένα γεμάτο χτύπημα, πέφτει κάτω και όταν καταφέρει να σηκωθεί, τότε όλα γύρω του γυρίζουν. Όλα σφυρίζουν και δεν μπορεί να συγκεντρωθεί πουθενά. Νομίζω ότι αυτή η εικόνα περιγράφει απόλυτα και καθαρά το πώς νιώσαμε μετά το 1-1 στο 91. Ακριβώς, και αυτή θα είναι και η μόνη αναφορά να πούμε, που θα πούμε σε αυτό το επεισόδιο σε κάτι εκτός της ομάδας. Θα είναι ένα επεισόδιο μόνο για την ομάδα, λοιπόν, και μόνο για τα δικά μας. Αφιερωμένο 100%. Ναι. Να πούμε ότι είμαστε Μεγάλη Πέμπτη, έτσι. Έρχεται Πάσχα. Ενώ εμείς βιώνουμε μια Μεγάλη Παρασκευή εδώ και μερικές μέρες. Ισχύει. Ετοιμαζόμαστε, έχουμε τελειώσει τις δουλειές μας, έχουμε σχολάσει, γράφουμε. Δεν γράψαμε επί τόπου, αν και μπορούσαμε. Θέλαμε λίγο και εμείς να πάρουμε το χρόνο μας, να καθαρίσει το κεφάλι μας. Ναι, και να πάρουν και όσοι ακούνε λίγο το χρόνο τους. Να δούμε πώς νιώθουμε για όλα αυτά και να τα πούμε τώρα. Λοιπόν, πώς θα ξεκινήσουμε? Ένα μάτς αυτή τη φορά που έκανε για 10. Θες να το περιγράψω λίγο? Αμέ, πάρ' το πάνω σου. Λοιπόν, έχουμε πάει εμείς στο κλασικό μας spot. Έχουμε μετατοπιστεί ελαφρώς. Ελαφρώς πιο δίπλα, στις βρώμικες θέσεις από το κοινόχωμα. Ετοιμαζόμαστε να δούμε έναν ωραίο αγώνα, να περάσουμε καλά. Όπως λέει και το viral βιντεάκι, θα είναι ένας ωραίος αγώνας. Ακριβώς. Έχουμε φέρει έτσι 3 φιλαράκια. Έχουμε προσελκύσει κόσμο, κλασικά. Και ξεκινάμε το μάτς. Το μάτς ξεκινάει με τους καλύτερους αιωνούς. Ναι, μπαίνουμε δυνατά. Πιέζουμε. Το Άργος δυσκολεύεται να περάσει τη σέντρα. Όλοι πίσω. Και πολλές φορές να βγει και από την περιοχή του. Και χάρη σε μια τσαφιά, ο Ράμα ανακτά την κατοχή και με μια λόμπα που κάπως πιστοποιεί ότι αυτός ο παίκτης είναι παίκτης Segunda Division. Ναι. Και όχι Super League 2. Εντάξει, κάποιος θα έλεγε ότι η Super League 2 είναι καλύτερο πρωτάθλημα. Αλλά εμείς το έχουμε χαρακτηρίσει το καλύτερο πρωτάθλημα του κόσμου. Ναι. Με μια φανταστική λόμπα μας δίνει το προβάδισμα. Ωραίο γκολ. Πολύ ωραίο. Και όχι έτσι στην κλασική φόρμα ενός αγώνα φετινού. Ανοίγουμε το σκορ νωρίς. Συνεχίζουμε έτσι με πάμπολες ευκαιρίες. Περνάμε ευχάριστα. Έχουν επιστρέψει και μπύρες στο γήπεδο. Έχουν γίνει πραγματάκια. Και όσο δεν βάζουμε το δεύτερο γκολ για να κλειδώσουμε την νίκη, τόσο υπάρχει ένα άγχος και στις κερκίδες και στους παίκτες, ναι, ότι μπορεί να γίνει ζημιά. Ότι ανά πάσα ώρα και στιγμή το Άργος μπορεί να κάνει το 1-1 και να μας στερήσει 2 υπερπολίτιμους βαθμούς. Αρχίσουμε, αγχωνόμαστε. Στάζει έτσι μια σταγόνα υδρότα στο μέτωπο. Και νιώθω ότι όλοι μαζί βλέπουμε λίγο το μέλλον αυτή τη στιγμή, συλλογικά. Το έχουμε ψηλιαστεί. Έχουμε το ίδιο προαίσθημα. Υπάρχει ο άγραφος νόμος του ποδοσφαίρου, έτσι, από τη βίβλο που έλεγε και ο Πανούτσος του ποδοσφαίρου, ότι όποιος δεν βάζει τον γκολ, χάρη τις ευκαιρίες, θα το πληρώσει τρώγοντας αυτός γκολ. Όπως και έγινε, στις καθυστερήσεις, εγώ δεν είχα αντιληφθεί κιόλας ότι είναι και τόσο αργά στο μάτς. Από το πουθενά τρώμε ένα γκολ από ένα... Πάλι από κόρνερ. Από κόρνερ, ναι. Κλασική μας ασθένεια. Να πούμε, αξίζει να σημειωθεί πως το Άργος
μετά το 60 δεν αντιλήφθηκα και ακριβώς. Να σου πω την αλήθεια, το δεύτερο ημίχρονο ήταν μια θολούρα. Νομίζω από τα πρώτα δευτερόλεπτα του δεύτερου ημιχρόνου, παρότι είχαμε μερικές ευκαιρίες, Είχαμε. κυρίως μέχρι το 65, το Άργος έδειχνε ότι μπορεί να κάνει τη ζημιά και μπορεί να την κάνει με πολλούς τρόπους. Ναι, βγήκανε μπροστά, είχαν κάποιους γρήγορους παίκτες, έκανε αλλαγές ο προπονητής τους. Βοήθησε και το φρεσκάρισμα, υπήρξε τριπλή αλλαγή. Έγινε πολύ μεγάλο φρεσκάρισμα, έγιναν 5 αλλαγές. Τους έλεγε να βγουν μπροστά. Που η αλήθεια είναι ότι όταν χάνεις 1-0 δεν έχει και λόγο να είσαι πίσω. Με αποτέλεσμα να υπάρξει μια γκρίνια στο γήπεδο, να το αναφέρουμε και αυτό. Πολλοί οπαδοί παραπονέθηκαν, καλά και εμείς σε έναν βαθμό γκρινιάξαμε εκείνη την ώρα, ότι γιατί παιδιά παίζετε τόσο αυστηρά, τόσο έντονα, και αν θα παίζετε το ίδιο και με το Εγάλεο ενδεχομένως. Όπως το έχουμε δει και από άλλες ομάδες φέτος. Παρ' όλα αυτά, όπως έλεγε και ο Σούλης, ρε παιδιά, πρέπει να παίξουμε κι εμείς. Δηλαδή, τι θα κάνουμε. Πρέπει. Η αλήθεια είναι ότι... Δηλαδή, έχουμε έναν αγώνα να δώσουμε το Σάββατο ή την Κυριακή. Ναι. Τι θα κάνουμε, θα εμφανιστούμε τουρίστες Μύκονο το καλοκαίρι. Η αλήθεια είναι ότι δεν κάνανε τίποτα παράνομο ή ανήθικο. Παίξανε μπάλα και σκόραν. Το ανήθικο βέβαια, που δεν είναι και αυτό παράνομο, θα είναι αν αφήσουν το Εγάλεο να περάσει πολύ άνετα και δεν παίξουν με τον ίδιο τρόπο. 2 μέτρα και 2 σταθμά. Ναι. Αυτό είναι ανήθικο. Και θα το δούμε, θα το κρίνουμε την επόμενη εβδομάδα. Όχι τώρα, γιατί έχουμε το Πάσχα, αλλά αμέσως μετά. Να πούμε ότι ενώ το Άργος έκανε 5 αλλαγές, εμείς πάλι σταματήσαμε στις 3. Ισχύει. Με ένα κέντρο το οποίο έδειχνε τουλάχιστον ταλαιπωρημένο. Δεν ξέρω αν είναι απόφαση συνειδητή ή αν δεν έχουμε παίκτες που να μην είναι τραυματίες στον πάγκο. Νιώθω ότι είναι ίσως το δεύτερο. Βλέπω πολλούς παίκτες σε εξέδρες και βλέπω και τις αλλαγές οι οποίες είναι σχεδόν στάνταρ. Δηλαδή η εντεκάδα είναι σίγουρη και οι αλλαγές είναι επίσης δεδομένες. Συγκεκριμένες. Ναι. Να πούμε όμως ότι 3 παίκτες και 3 ποιοτικοί παίκτες προθερμαίνονταν μέχρι το τέλος. Ισχύει. Απλά δεν ξέρουμε τι ενοχλήσεις είχαν, πώς το σκέφτηκε ο προπονητής. Π.χ. ο Ντεντάκης θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Π.χ. ο Λεμονής θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί. Ναι. Και είδαμε ότι το κόρνερ προέκυψε και από ένα λάθος. Ναι. Δηλαδή, ενώ δεν υπήρξε κάποια πίεση. Ναι. Η μπάλα βγήκε κόρνερ. Υπήρχε άγχος στο τέλος, φαινότανε. Δεν κάναμε το 2-0, το οποίο είναι άδικο. Χάσαμε και ένα τετατέτ. Ναι. Ενδεχομένως και οι παίκτες, επειδή έχουν παίξει αρκετά παιχνίδια, έχουν κουραστεί. Το αποτέλεσμα δεν είναι δίκαιο, αλλά το αποτέλεσμα είναι αυτό που είναι. Επίσης και το ποδόσφαιρο από μόνο του δεν είναι δίκαιο. Ακριβώς. Εγώ θα πω ότι περιέγραψα ή προσπάθησα να περιγράψω όπως μπορούσα το πώς ένιωσα όταν φάγαμε τον γκολ και όταν ο διαιτητής σφύριξε για τελευταία φορά. Ακριβώς, ναι. Θέλω να πω επίσης ότι έμεινα περίπου 15 λεπτά στη θέση μου. Δεν είχα το κουράγιο να σηκωθώ, δεν είχα την όρεξη να κάνω το παραμικρό βήμα και προσπαθούσα να συλλάβω ακόμα και εκείνα τα λεπτά τι ακριβώς έχει γίνει, τι έχει προηγηθεί και δυσκολευόμουν να το κάνω. Το συναίσθημα είναι ακριβώς αυτό που έλεγες, μια ζαλάδα. Εγώ έφυγα σχετικά νωρίς. Δεν είχα όρεξη για να το συζητήσω αν θες, γιατί στο γήπεδο συζητάς με τους διπλανούς σου, είτε τους ξέρεις είτε όχι, αναλύεις κτλ. Ένιωθα λίγο περίεργα εγώ και έφυγα, να σου πω την αλήθεια. Να πούμε ότι έγινε και μία έτσι ένταση στο τέλος του αγώνα και λίγο πριν με τον πάγκο του Άργους. Εντάξει, ποδόσφαιρο είναι, το καταλαβαίνουμε και καταλαβαίνουμε και τα νεύρα μετά και είναι περίεργο γιατί
σε κάποιες περιπτώσεις δεν υπάρχει άσπρο-μαύρο, δηλαδή υπάρχουν αρκετές πλευρές. Και όλες οι αποχρώσεις. Ναι. Αλλά για να το θέσω πάλι με όρους box, όταν η ομάδα σου είναι στα σκοινιά, οφείλεις να στηρίξεις και να φωνάξεις για αυτή. Το να φωνάζουμε μεταξύ μας δεν λύνει τίποτα. Αντιθέτως κάνει τα πράγματα χειρότερα. Ναι, μωρέ. Εγώ πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο συμβαίνει. Δεν θα σου πω καλός ή κακός. Είναι κάτι λογικό και ήταν και στα πλαίσια του λογικού. Και όπως το έχουμε πει και στην αρχή, ότι η ομάδα έχει έτσι κόσμο ο οποίος δεν προκαλεί φασαρίες, γενικά σέβεται, έχει καλό κοινό γενικότερα, και είδαμε και κόσμο που είναι χρόνια δίπλα στην ομάδα και μεγάλο σε ηλικία να εκνευρίζεται και να διαμαρτύρεται, τέλος πάντων. Εγώ θεωρώ απόλυτα λογικό τον εκνευρισμό. Ναι. Διαφωνώ με τη σύραξη στο τέλος. Δηλαδή με αυτό το εμφύλιο. Νομίζω είναι θέμα νεύρων, δηλαδή, και εγώ πιστεύω το αντίθετο, θα πρέπει να μείνουμε όλοι ενωμένοι αυτή τη στιγμή. Καταλαβαίνουμε τα μέσα και τα έξω πλέον της ομάδας, καταλαβαίνουμε αρκετά τι γίνεται και γιατί γίνεται. Νομίζω ότι οφείλουμε να μείνουμε έτσι οικογενειακά, όπως είμαστε, αυτοί που είμαστε. Μία ομάδα, μία γροθιά. Ναι. Και όσοι είμαστε, και αυτό είναι το ωραίο. Και να δούμε τι κάνουμε στα επόμενα 2 μάτς. Να πω επίσης ότι εγώ χαίρομαι επειδή σε αυτό το μέτρημα εμείς θα είμαστε εκεί. Όπως μου λέει ένας φίλος μου που παίζει football manager, ίσως το έχω ξαναπεί, είχε πάρει την Καλυθέα και είχε πουλήσει 200 διαρκείας και μου λέει, ξέρω ότι ένα από αυτά είσαι εσύ. Και ένα ακόμα είμαι εγώ. Ακριβώς. Και θα είμαστε και του χρόνου, όπου κι αν είμαστε. Να πούμε ότι το επόμενο μάτς είναι στη Σύρο. Ναι. Και προσωπικά πιστεύω ότι θα δούμε ένα ντεμαράζ, μία αντεπίθεση αντίστοιχη αυτών που βλέπουμε σε ταινίες πυγμαχίας. Δηλαδή, εκεί που νιώθεις ότι ο πρωταγωνιστής δεν αντέχει άλλο, ότι έχει τελειώσει η ενέργειά του, ότι όλα είναι εις βάρος του, βρίσκει αυτή την τελευταία αιχμάδα ενέργειας και πετυχαίνει αυτό που κανείς δεν πιστεύει ότι μπορεί να πετύχει. Και εξηλαιώνεται. Πιστεύω και με το όποιο κόστος της πρώιμης δήλωσης ότι το μάτς της Σύρο θα είναι μια εξηλαίωση και για την ομάδα και για τα παιδιά και για τον πάγκο. Και εγώ αυτό πιστεύω. Και πιστεύω ότι είμαστε ομάδα φέτος που θέλει δύσκολα. Βλέπουμε ότι τα εύκολα δεν τα καταφέρνουμε. Μας αρέσει η δυσκολία. Μας αρέσει η δυσκολία, καλύτερα στα δύσκολα. Εγώ πιστεύω θα πάμε και θα πάρουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Και από εκεί και πέρα, όπως έχει προβλέψει και ένας γνωστός μου, όλα θα κρυθούν την τελευταία αγωνιστική. Στα τελευταία λεπτά. Στα τελευταία λεπτά, οπότε παιδιά, προετοιμαστείτε, χαλαρώστε, μην πιέζεστε, μην πάθουμε κανένα έμφραγμα, μην πάθουμε κανένα κεφαλικό, δεν αξίζει. Και ό,τι γίνει. Εμείς θα είμαστε αυτοί που είμαστε, αυτή η οικογένεια και η ομάδα, όλοι μαζί, και θα είμαστε του χρόνου. Για να σωθούμε, τώρα Πάμε στα σενάρια. Στα πιο διαδικαστικά και πιο τεχνοκρατικά, χρειαζόμαστε, σε περίπτωση που το Γάλλιο κάνει το 2-2, μία νίκη και μία ισοπαλία. Σωστά. Γιατί σε περίπτωση ισοβαθμίας, επειδή έχουμε τερματίσει πιο πάνω στην κανονική διάρκεια από το Γάλλιο, έχουμε πλεονέκτημα σε περίπτωση ισοβαθμίας. Άρα χρειαζόμαστε, το επαναλαμβάνω, μία νίκη και μία ισοπαλία. Πολύ ωραία. Αυτά είναι τα σενάρια. Εμείς παίρνουμε σαν δεδομένο ότι το Γάλλο θα κάνει το 2-2. Δεν μας νοιάζει να σκεφτούμε κάτι άλλο. Αν και το συζητούσαμε και πριν ξεκινήσουμε να γράφουμε, ότι παρότι το Άργος έχει πέσει, έχει μαζέψει μόλις 5 βαθμούς,
Σε αρκετά παιχνίδια η εικόνα του δεν δικαιολογεί την τόσο χαμηλή συγκομιδή. Δηλαδή είναι μια ομάδα που έχει αυτοματισμούς, που έχει μια καλή μεσοεπιθετική γραμμή. Είδαμε μάλιστα ότι και μέσα στην κανονική διάρκεια ένας από τους βασικούς μοχλούς της επίθεσης έφυγε και πήγε στον Πανιόνιο. Έχει δυσκολέψει ομάδες. Θεωρώ δηλαδή άδικους αυτούς τους 5 βαθμούς. Και θέλω να δούμε, ίσως σε κάποιο από τα επόμενα επεισόδια, αν είναι η πιο χαμηλή συγκομιδή στην ιστορία του Super League 2. Έχει ενδιαφέρον αυτό που λες. Δηλαδή, βέβαια είναι λιγότεροι αγώνες, αλλά μπορώ να το δούμε σε κριτικά. Δεν είναι ακριβώς 5, γιατί έχει γίνει και η διαίρεση, αλλά νομίζω ήταν 6 βαθμοί. Ήταν κάτι πολύ λίγο. Μια ομάδα που ακόμα, αν δεν κάνουμε κάποιο λάθος, δεν έχει νίκη. Τώρα, αν μπορεί να την πετύχει με το Εγάλεο, καλοδεχούμενη. Εμείς θα τους υποσχεθούμε ένα αρνί. Αν γίνει αυτό, είπαμε να μην αναφέρουμε τις άλλα πράγματα, αλλά να πούμε ότι ο Παναξιακός πληρώνει 3 αρνιά. Μπορεί να αγοράσουμε λάχμο. Αν κάποιος είναι εδώ εκεί. Λοιπόν, και το Άργος έχει κόψει βαθμούς από το Εγάλεο φέτος και, παιδιά, θα το κρίνουμε στο μάτι στο μεταξύ τους. Αν παίξουν όπως παίξατε με εμάς, καλώς. Κερδίσουν, χάσουν. Αν παίξουν χαλαρά, μας περνάτε, βάζετε γκολ, κακό δικό τους. Και θα το θυμόμαστε. Αυτά. Εντάξει, νομίζω πάντως επαγγελματίες είναι τα παιδιά. Παίζουν για το συμβόλαιό τους το επόμενο. Κανείς δεν νομίζω ότι θέλει να χάνει. Ναι, κανένα συμβόλαιο δεν είναι δεδομένο. Εγώ κρατήσει μία ατάκα που ακούστηκε σχετικά νωρίς την ημέρα του μάτς. Όταν το Άργος ξεκίνησε να πιέζει και να εμφανίζονται και τα πρώτα συμπτώματα άγχους σε εμάς, υπόθηκε κάπου στο βάθος της κερκίδας η ατάκα «Γιατί ρε παιδιά πιέζετε, αφού του χρόνου με το κρανίδι θα παίζετε». Ωραία. By the way, φοβερά σουβλάκια στη Νέα Κίο που είναι πολύ κοντά στο Άργος. Okay. No tricks για το χρόνο. Λοιπόν, τι πιστεύουμε ότι θα γίνει? Εγώ πιστεύω ότι θα σωθούμε και δεν ακούω κουβέντα. Και εγώ το πιστεύω. Πιστεύω ότι θα πάμε... Δεν θέλω να πω αποτελέσματα, μην το χρησιμοποιήσουμε. Θα πάμε και θα έχουμε θετικά αποτελέσματα και στα 2 μάτς και θα σωθούμε. Είμαστε δεύτεροι αυτή τη στιγμή, είναι στο χέρι μας. Δεν είναι στο χέρι του Εγάλεο. Τα παιδιά θα παίξουν, έχουμε ατυχίες, προσπαθούμε και θα τις καταφέρουμε. Και εμείς θα είμαστε εδώ. Και επίσης είναι πολύ πιο γλυκιά η παραμονή όταν είναι με την πλάτη στον τοίχο. Ναι, και στο τελευταίο δευτερόλεπτο. Το πιστεύεις θα κρυφθεί, δηλαδή πού, στο τελευταίο δεκάλεπτο? Στο τελευταίο 5 λεπτό. Τόσο πολύ? Στο τελευταίο 5 λεπτό. Εγώ θα έλεγα στο τελευταίο δεκάλεπτο. Το πιστεύω όμως ότι θα είμαστε... Οι παλμοί θα είναι 200. Καλό είναι να υπάρχουν γιατροί στο γήπεδο, γενικότερα. Θα είμαστε μέσα, ενώ έχω τα γάμους εκεί πέρα, έχω διάφορα events, αλλά παιδιά δεν χάνεται αυτό. Συνεχίζει να μας κυνηγάει η κακή παράδοση ότι δεν έχει κερδίσει η ομάδα κανένα μάτς στο οποίο είμαστε και οι δύο στο γήπεδο. Ναι, αλλά επειδή τη μέρα που έχασα έναν αγώνα που είχα χτυπημένο το πόδι μου και πήγες εσύ, δεν κερδίσαμε. Οπότε δεν υπάρχει το απόλυτο των ελληνικών όταν είναι μόνο ο ένας, οπότε δεν πιστεύω πλέον σε αυτό. Νομίζω τώρα πάνε περίπατο, θα είμαστε και οι δύο μέσα, αγκαλιά και ελπίζω στο τέλος να αγκαλιαστούμε όλοι παρέα. Αυτά, νομίζω δεν έχουμε πολύ χαβαλέ σε αυτό το επεισόδιο, παιδιά, αλλά είμαστε πολύ θετικοί και θα κάνουμε ταμείο στο τέλος. Ναι, μόλις 2 αγωνιστικές μένουν. Ναι. Σύρος εκτός, εγώ θα λείπω, θα είμαι στο εξωτερικό, αλλά έχει μπει σε μερολόγιο, εκείνη την ώρα θα συνδεθώ στο ίντερνετ, θα είμαι στο δωμάτιο. Εγώ έχω κάνει μία σκέψη μήπως ταξιδέψω, αλλά θέλω να δω... Θα δούμε, εντάξει. Είναι και τα έψιλα. Εάν είναι ευνοϊκό το πρόγραμμα με τα δρομολόγια.
Ναι, υπάρχει και αυτό το θέμα, γιατί είναι δύσκολα τα δρομολόγια και μπορεί και να θέλει και διαμονή μετά. Respect όμως και μπράβο στα παιδιά που ταξιδεύουν, γιατί τα ψάχναμε λίγο για το αν θα πάμε και σε άλλες περιπτώσεις και παιδιά τα έξοδα είναι αρκετά. Οπότε βλέπουμε πόσο σημαντικό είναι κάποιος που δίνει από το ειστέρημά του αυτά τα 100 €, ας πούμε, για να κάνει το ταξίδι. Και βρίσκεται δίπλα στην ομάδα, είτε παίζει στην Καλαμάτα, είτε παίζει στη Νέα Σμύρνη, είτε παίζει στη Σύρο, είτε οπουδήποτε στην Ελλάδα. Και τα δίνει και τα ξαναδίνει γιατί ξαναπέσουμε. Νομίζω ότι πλησιάζουμε προς το κλείσιμο και θυμήθηκα ένα τραγούδι του Bob Dylan που θα το πω με τις μισές λέξεις στα ελληνικά και τις άλλες μισές στα αγγλικά. Ο Dylan λοιπόν έχει ένα τραγουδάκι που λέει «Έχουν τελειώσει όλα, baby blue». Επειδή είναι και τα χρώματα της ομάδας. Εγώ θα πω ότι δεν έχουν τελειώσει όλα, baby blue. Ωραία. Λοιπόν, αυτό ήταν. Στείλτε μας τα μηνύματά σας. Θέλουμε να ακούσουμε πώς νιώθετε εσείς. Επίσης μπορείτε να ανεβάσετε κι εσείς το επεισόδιο, να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Καλό είναι, παιδιά, να αυγατίζουμε λίγο, παρόλο που είναι το τέλος, αλλά σε προετοιμασία της νέας σεζόν. Γιατί εμείς θα κάνουμε προετοιμασία όπως και η ομάδα. Πώς πάμε κιόλας, το έχουμε συζητήσει. Ναι, στείλτε μας, μοιραστείτε το, βέβαια, άμα θέλετε, αλλά στείλτε να κάνουμε κουβέντα, να μας πείτε πώς νιώθετε. Επίτηδες δεν ανεβάσαμε τίποτα τόσες μέρες, γιατί θέλαμε λίγο να το δούμε πιο σφαιρικά, να πάρουμε όλοι τις ανάσεις μας και να το συζητήσουμε. Και παιδιά, εμείς είμαστε, εμείς και εμείς, οπότε μιλάμε. Και μέχρι την επόμενη φορά, μόνο καλή θέα.